Είμαι ο Άγγελος, μηχανολόγος μηχανικός με μεταπτυχιακό στην παραγωγή και διαχείριση ενέργειας από το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Η ιδέα μου για την διαχείριση απορριμμάτων στα ελληνικά νησιά μου ήρθε κατά τη διάρκεια του μεταπτυχιακού. Έτσι, το καλοκαίρι του 2015 πήρα μέρος στο διαγωνισμό Get Cruising, δημιουργώντας την ιδέα Recycling in Islands. Εκεί ουσιαστικά πήρα την πρώτη θέση και έλαβα υποστήριξη από το Blue Growth και την Αηφόρια, καθώς και οικονομική ενίσχυση από τη Celestial Cruises. Η ιδέα έχει να κάνει με την ανακύκλωση στα ελληνικά νησιά και ουσιαστικά τη δημιουργία ενός καινοτόμου δικτύου μεταξύ εταιριών. Εταιριών όπως παραγωγών απορριμμάτων, τοπικών εταιριών διαχείρισης, μεταφορικών εταιριών και εργοστασίων ανακύκλωσης. Το Blue Growth λοιπόν ως θεσμός είναι πάρα πολύ ωραίο, καινοτόμο και μας βοήθησε εμάς τουλάχιστον την ιδέα τη δικιά μας να εξελιχθεί και φέρνει ουσιαστικά την Ελλάδα της κρίσης ένα βήμα μπροστά.